έχουμε ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Λοιπόν, ξέρεις είναι ότι σχετικό, είναι σχετικό. Μιλάγαμε για οικονομία και κατάσταση της οικονομίας. Πόσο ο κόσμος καταφεύγει στις τράπεζες για δάνεια. Εδώ όμως έχουμε μια άλλη περίπτωση. Άμα τα βρεις σκούρα κάποια στιγμή, χτύπα ξύλο στα οικονομικά σου και έχεις ένα πολυτελές αυτοκίνητο. Πολυτελές αυτοκίνητο, εγώ ευτυχώς δεν έχω. Επομένως δεν έχω κανένα. Εσύ, οποιοδήποτε μπορείς να δεν έχω αυτή την επιλογή. Δανείσεις, το δανείζεις, ξελασπώνεις προς στιγμήν. Εσύ, ας πούμε, που είσαι ένα πολυτελές αυτοκίνητο που κοστίζει 60.000 ευρώ, πρέπει να το πεις, να τα λέμε όλα, έτσι. Εγώ. Ας μην πω καλύτερα. Ούτε καν, παιδιά, ούτε καν, έτσι. Αφήστε, αυτά είναι μύθι. Δεν είναι μύθι και πραγματικότητες, είναι σκέτη μύθι. Πού πάμε? Πάμε στο πρώτο ενεχειροδανιστήριο πολυτελών ΙΧ. Πάμε εκεί στο Κοροπή να συναντήσουμε τη συνάδελφό μας, την Αθανασία Βολτέα, και τον ιδιοκτήτη, τον κύριο Χρήστο Ιωάννου. Καλημέρα σας. Τον διευθυντή της εταιρείας. Διευθυντή της εταιρείας. Λοιπόν, καλημέρα σας. Θες να κάνεις εισαγωγή εσύ, Αθανασία, απλά να μας πει πώς σας ήρθε η ιδέα. Να σας βάλω λίγο στο κλίμα ότι αυτή η εταιρεία δεν έχει μόνο το τμήμα του ενεχειροδανιστηρίου, είναι μια εταιρεία μεγάλη που κάνει αγορές, πωλήσεις, μεταχειρισμένα καινούρια, νοικιάζει αυτοκίνητα, αλλά βεβαίως το ενδιαφέρον για εμάς είναι ότι ήρθαμε να καταλάβουμε τι σημαίνει ενεχειροδανιστήριο αυτοκινήτων, να καταλάβουμε πόσο σύνηθες είναι στην Ελλάδα, αν έγινε πια γνωστό, και ο κύριος Ιωάννου θα μας πει ποιοι απευθύνονται σε εκείνον. Σε εμάς απευθύνονται οι πάντες, οι ιδιοκτήτες μικρών, μεσαίων και μεγάλων κυβισμού αυτοκινήτων που έχουν την ανάγκη αμέσως για μετρητά. Μπορούμε να τους εξυπηρετήσουμε και εξυπηρετούμε ελεύθερους επαγγελματίες, επιχειρηματίες, κατασκευαστές, ναυτιλιακούς πράκτορες, ακόμα και συναδέλφους μας, εμπόρους αυτοκινήτων, οι οποίοι μπορούν να φέρουν το αυτοκίνητο εδώ και να τους δώσουμε αμέσως μετρητά, με την δυνατότητα να κρατήσουν τα μετρητά μέχρι και 3 μήνες ή και μπορούν οποτεδήποτε να πάρουν το αυτοκίνητό τους. Το κόστος αυτής, το μηνιαίο κόστος, είναι το 0,75% το επιτόκιο, είτε 9% το χρόνο, όπως ορίζει και η Τράπεζα Ελλάδος. Είναι το πάρκινγκ και η δυνατότητα της ασφάλισης και της φύλαξης του αυτοκινήτου. Τώρα σε πόσες δόσεις εμείς μέσα σε αυτό το κόστος συμπεριλαμβάνεται και το ΦΠΑ, αποδίδουμε τιμολόγιο παροχής υπηρεσιών, φορολογικό στοιχείο. Είπατε λοιπόν ότι δανείζετε με επιτόκιο 9%. Ναι, όταν έρχεται κάποιος για να πάρει μετρητά έναντι της αξίας του μεταχειρισμένου αυτοκινήτου, το επιτόκιο είναι 9% ετήσιο. Και σε πόσες δόσεις μπορεί κάποιος να εξοφλήσει το ποσό που πήρε? Έχετε δυνατότητα και μέχρι 3 μήνες να μας επιστρέψει τα χρήματα. Μια κλασική περίπτωση, για πέστε μας, τι αυτοκίνητα. Έχουμε όμως τη δυνατότητα και να κάνουμε μία ανανέωση ακόμα για 1 ή 2 μήνες. Και αν δεν καταφέρει να αποπληρώσει το δάνειο, τι γίνεται, κύριε Ιωάννου? Παρακαλώ. Αν δεν καταφέρει κάποιος να αποπληρώσει, να μας επιστρέψει το δάνειο, τα μετρητά που έχει πάρει. Έχουμε τη δυνατότητα, ζητάμε από τον ιδιοκτήτη, αν θέλει, να πουλήσουμε για λογαριασμό του το αυτοκίνητο, εμείς να κρατήσουμε το κόστος και το κεφάλαιο που του έχουμε δώσει και να εξοφληθεί. Κύριε Ιωάννου, για πέστε μας μια-δυο έτσι χαρακτηριστικές περιπτώσεις. Έχουμε αυτοκίνητα. Καταρχήν έχουμε αυτοκίνητα και μικρού κυβισμού και μεγάλα, όπως σας είπα. Μεγάλου κυβισμού έχουμε και Porsche και Lamborghini. Όπως βλέπετε και από την κάμερα, πιστεύω να σας βοηθάει αυτή τη στιγμή να βλέπετε τα αυτοκίνητα. Εξυπηρετούμε τους πάντες. Δηλαδή έχει έρθει, για πέστε μας την περίπτωση, έχει έρθει λοιπόν εκεί κάποιος που έχει μια Lamborghini, δεν του πήγαινε καλά τα πράγματα. Σωστά. Έχει ανάγκη ρευστότητος. Οι τράπεζες, όπως ξέρετε. Πόσο γρήγορα έγινε αυτή η διαδικασία και πώς. Γίνεται αυθημερών αμέσως. Το πολύ καθυστέρηση είναι 1,5 ώρα να υπογράψει τη σύμβαση του ενεχείρου και να πάρει τα μετρητά. Και πώς την κοστολογείτε τη Lamborghini, δηλαδή ένα αυτοκίνητο που έχει μια... Κοιτάξτε, η κοστολόγηση γίνεται από τη χρονολογία του αυτοκινήτου, την κατάσταση του αυτοκινήτου και τα εξτρά που έχει. Μια Lamborghini σήμερα, να ξέρετε, 2,6, 2,7 είναι γύρω στα 130, 120, 130 χιλιάδες. Γιατί τώρα, κύριε Ιωάννου, κάποιος να προτιμήσει εσάς και να μην πάει στην τράπεζα? Καταρχήν, όπως γνωρίζετε, η ρευστότητα αυτή τη στιγμή στις τράπεζες και τα δάνεια έχουν περιοριστεί. Είστε ενήμεροι. Λόγω της οικονομικής κρίσης. Εκτός δε αυτού, η τράπεζα ζητάει εγγυητές, ζητάει, αν τον πλαφόν σου έχει καλυφθεί, να περιμένεις για να σου κάνει μία ανανέωση στον πλαφόν, οπότε είναι χρονοβόρες όλες αυτές συμβάσεις και τόσες από την τράπεζα. Σε εμάς έχετε δυνατότητα με το που θα φέρει το αυτοκίνητο αμέσως να εξυπηρετηθεί, να πάρει μετρητά.
Εμείς μάλιστα χωρίς να ζητήσουμε κανένα στοιχείο, ούτε καν για τον τηρεσία, οτιδήποτε, τα στοιχεία τα οποία ο πελάτης μας δίνει είναι για μας μόνο, για τη χρήση μόνο της εταιρείας του ενεχειροδονηστηρίου, δεν μεταφέρονται σε κανένα πιστωτικό ίδρυμα και πουθενά. Κύριε Ιωάννου, για πέστε μου έτσι το προφίλ ενός μεσαίου δανειζόμενου που θα έρθει στο μαγαζί σας. Είναι επιχειρηματίας, είναι κάποιος που ασχολείται με τον τζόγο, τι είναι? Εντάξει, έχουμε και τέτοιες περιπτώσεις, εξυπηρετούμε και αυτούς που έχουν σχέση με τον τζόγο, αλλά περισσότερο εξυπηρετούμε τους ελεύθερους επαγγελματίες, οι οποίοι έχουν μια δυσκολία να πληρώσουν μια επιταγή, ένα ΦΠΑ στο τρίμηνο που πρέπει ή στο μήνα να πληρώσει το ΦΠΑ, έχει μια άμεση ανάγκη, έρχεται και αμέσως εξυπηρετείται. Μια τελευταία ερώτηση από μένα και μετά, Θανασία, ό,τι θες εσύ να ρωτήσεις. Εκτός λοιπόν από το αυτοκίνητο του κάποιος που πάτε εσείς για να το πουλήσετε, άλλες απαιτήσεις έχετε? Όχι, καμία απέτηση. Εμείς στηριζόμαστε στο αυτοκίνητο που αφήνει ως ενέχειρο. Μάλιστα. Δεν έχουμε καμιά άλλη απέτηση. Το αυτοκίνητο μας καλύπτει και έχουμε τη δυνατότητα να τον εξυπηρετήσουμε αμέσως. Μάλιστα. Κύριε Ιωάννου, η οικονομική κρίση που ακούμε ότι υπάρχει και τη ζούμε ίσως κάποιοι από εμάς, έτσι, έχει γίνει εμφανής στο δικό σας τομέα? Ναι, έχει γίνει εμφανής και έρχονται περισσότεροι πελάτες αυτή τη στιγμή. Έχουν την ανάγκη περισσότεροι πελάτες. Μάλιστα. Και μπορούμε να τους εξυπηρετήσουμε. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ γιατί δεν έχουμε άλλο χρόνο. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Ιωάννου. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια Θανασία, να είσαι καλά. Γεια σας.